Καλημέρα στην παρέα μου. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε, εν ώψη του Πάσχα τώρα. Κάναμε το κοκοράκι μας, το οποίο σου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα στην παρέα είπα να προσθεθεί και κάτι πολύ χιουμοριστικό. Είναι ένα αρνάκι μάγκας. Είναι το αρνάκι ο μάγκας, ο οποίος μπορεί να μπει σε λαμπάδα, μπορεί να δοθεί σαν δωράκι. Έχει και ουρίτσα πίσω, η οποία δεν φαίνεται γιατί του έχουμε βάλει τη φόρμα του. Έτσι. Δεν είναι πολύ όμορφος. Είναι κούκλος. Λοιπόν, εκτός από το μάγκα όμως, θα κάνουμε και το μοντέλο. Δηλαδή ακριβώς τον ίδιο, αλλά θα βάλουμε εδώ φουστανάκι. Θα είναι το μοντέλο. Αυτός εδώ θα είναι ο μάγκας. Έτσι. Λοιπόν, άντε να παίξουμε γιατί καιρό είχαμε να κάνουμε έτσι διάφορα. Εδώ πέρα, σας έχω όλο το πατρόν. Λοιπόν, επί τη ευκαιρία θα σας μάθω πώς θα διαβάζετε τα δικά μου τα πατρόν, γιατί θα σας τα δίνω και έτσι. Οκ, λοιπόν, θα βλέπουμε σειρά-σειρά τι ακριβώς κάνω, ώστε να μην σας κουράζω πολύ, αν δεν θέλετε να με βλέπετε δηλαδή. Θα μπορείτε να βλέπετε λίγο το χαρτάκι και να προχωράτε λίγο παρακάτω. Έτσι, χωρίς να ανάγκη να ανοιγοκλίνατε συνέχεια το βίντεο. Γι' αυτό το κάνω. Και επί τη ευκαιρία, επειδή πολλές φορές θα σας βάζω τέτοια πατρονάκια, να ξέρουμε περίπου τι εννοώ, αν και είναι πολύ εύκολο να διαβαστούν. Δηλαδή, όλοι οι φίλοι πελάτες εδώ με ξέρουν πια, το έχουν μάθει. Αν το μάθουμε όμως όλοι παρέα. Λοιπόν, πάμε να τι θα χρειαστούμε. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα κρυσταλλάκι, γιατί την άλλη θα την κάνουμε με εκρού. Είπα το μοντέλο να το κάνουμε με εκρού τέτοιο και αν θέλετε βέβαια αυτό το κάναμε με άσπρο. Άσπρη μουσούδα, άσπρα ποδαράκια. Την άλλη θα την κάνουμε λίγο ζαχαρή, έτσι, για να χτυπήσει και λίγο το άλλο χρωματάκι που θα τη φτιάξουμε, γιατί το ρουχαλάκι της τσαλινής θα το κάνουμε αυτό. Οπότε να χτυπήσει λίγο περισσότερο αυτό. Δεν είναι όμορφο συνδυασμός. Για μοντέλο. Τέλειος. Λοιπόν, για τον μάγκα εδώ θα χρησιμοποιήσαμε αυτό για τη φόρμα του. Για το κεφαλάκι, μουσουδίτσα, αυτάκια, χεράκια, ποδαράκια, βάλαμε το κρίσταλ. Για το υπόλοιπο σωματάκι του βάλαμε το Dolce, το Baby, το εκρού. Γιατί το αρνάκι είναι εκρού. Έτσι, λοιπόν. Βελονάκια τώρα. Χρησιμοποίησαμε το 3 για το κρυσταλλάκι μας. Όπου υπάρχει κρυσταλλάκι έχουμε βάλει το 3. Όπου υπάρχει Dolce Baby έχουμε βάλει το 4. Έτσι. Λοιπόν, 2 ματάκια, να τα, εδώ αυτά, 2 ματάκια και ένα φιωγκάκι του κυρίου σε μπλε και της κυρίας εδώ που θα τις βάλουμε στο αυτί της, θα τις βάλουμε σε αυτό το χρώμα, έτσι. Λοιπόν. Οπότε είμαστε κομπλέ από υλικά, και λίγο μαύρο. Εγώ βρήκα λίγο μαύρο νηματάκι, τώρα δεν έχετε. Βάλτε πολλές κλωστούλες για εδώ. Βέβαια στο kit μέσα θα έχω αφήσει και λίγο κομματάκι τέτοιο για να μπορείτε να φτιάξετε τη μουσουδίτσα του. 3 κλωστούλες είναι, δεν είναι τίποτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε να κάτσει αυτόν εδώ και να πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, πάμε. Θα ξεκινήσουμε από τη μουσουδίτσα του. Και πάμε να δούμε τώρα πώς θα διαβάσουμε το πατρόν. Να βάλουμε το γυαλί πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, πάμε. Το κεφάλι του είναι η μουσούδα του και εδώ που λέει Dolce είναι το πίσω μέρος από το κεφαλάκι του. Δηλαδή αυτό πλέκεται μονοκόμματα. Έτσι. Λοιπόν, το κεφαλάκι το αρχίζουμε με 6 θηλιές. Διπλασιάζουμε. Μετά κάνουμε 1 πόντο και 2 μαζί στον επόμενο. Στην επόμενη σειρά 2 πόντους και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Στην επόμενη σειρά 3 πόντους μόνος τους και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Λοιπόν, έτσι πάμε μέχρι το 4. Μετά κάνουμε 6 σειρές ίσχυες με τους 36 πόντους που θα έχουμε φτάσει. Και όταν βλέπουμε αυτό το σύμβολο, αυτό είναι άνοιγμα, φαίνεται. Όταν βλέπουμε αυτό το σύμβολο είναι κλείσιμο που βλέπει προς τα κάτω. Δηλαδή 4 πόντους και τους επόμενους 2 τους κλείνουμε μαζί. 2 σειρές ίσχυες, 3 πόντους και τους επόμενους 2 τους κλείνουμε μαζί. 24 πόντους. Και μετά συνεχίζουμε τον Dolce. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το κεφαλάκι, να το βλέπουμε και να το κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα με το βελονάκι μας στο νούμερο 3 και κάνουμε 6 θηλίτσες μέσα στη μαγική μας θηλιά. Έχουμε πει ότι όσοι δεν ξέρουν τη μαγική θηλιά, ξέρετε τι θα κάνετε. Λοιπόν, θα κάνετε 1, εδώ σφίξαμε. Δεν μετράει αυτό. 1,
2 και μέσα στον πρώτο εδώ θα μου κάνετε τώρα 6. Οπότε είναι το ίδιο πράγμα. Όποιος δεν ξέρει να κάνει μαγική θηλιά. Έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα, ξεκινώντας από την επόμενη θηλιά εδώ, διπλασιάζουμε. Δηλαδή τα κάνουμε, εδώ όπως λέω, 12. Άρα, σε κάθε πόντο μπαίνουμε 2 φορές. Πάμε. 1, 2, 3 σε αυτό, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πού πάω χωρίς τα όπλα μου? Ήρθα χωρίς ποντοδείκτη, παιδιά. Περιμένετε να πάω να φέρω ποντοδείκτη. Πάμε τώρα στην τρίτη σειρά. Τι λέω εδώ? 1 πόντο και στον επόμενο 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε. 1 πόντο μόνο του και στον επόμενο 2 μαζί. 1, 2. Μέχρι το τέλος της σειράς πάμε έτσι. Λοιπόν, 1 μόνο του, 2 μαζί, 1 μόνο του, 2 μαζί και όπως έχουμε πει, αν δεν τελειώνουμε σε 2 μαζί, έχουμε κάνει λάθος τη σειρά και την ξαναπλέκουμε, έτσι. 1 μόνο του, 2 μαζί, 1 μόνο του, 2 μαζί, 1 μόνο του και 2 μαζί στον ποντοδείκτη. Είπαμε, ξυλώνουμε όταν δεν έχουμε 2 μαζί στον ποντοδείκτη και την ξανακάνουμε τη σειρά μας. Έλα, έχει και την τρίχα μέσα και είναι λίγο. Αλλά γίνεται πανέμορφο. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα μας λέμε 2 μόνα τους και 2 μαζί. Πάμε να το κάνουμε. Βάζουμε αυτό εδώ, το κλείνουμε και πάμε. 2 μόνα τους, 1, 2 μόνα τους και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Είναι πολύ εύκολο να διαβαστούν, νομίζω, τα πατρόν μου. Δεν ξέρω, λέω 1, 2 μόνα τους και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Μέχρι το τέλος της σειράς μας. Μετά 1, 2 και 2 μαζί. 1, 2 και 2 μαζί. 1, 2, 2 μαζί, πουντό, να το. 1, μας έφυγε το πελονάκι. 1, 2 και 2 μαζί στον ποντοδείκτη μας. Πάμε στο 3 τώρα. Κάνουμε τα 2 μαζί εδώ και πάμε στα 3. 1, 2, 3 μόνα τους, 2 μαζί. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί.
Ωραία. Ένα, δύο, τρία και δύο μαζί. Ένα, δύο, τρία και δύο μαζί. Ένα, δύο, τρία και δύο μαζί στο ποντοδείκτη μας. Και ανοίγω τώρα να κάνουμε το 4. Κάνουμε δύο μαζί εδώ. Δύο μαζί. Λοιπόν. Πάμε στα 4. Είμαστε εδώ. 4. Μόνο τους και δύο μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 2 μαζί. 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί στο ποντοδείκτη. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση τώρα έχουμε 36, να κάνουμε και τους δύο μαζί, έχουμε 36 πόντους. Σας το γράφω και εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε 36 πόντους. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε 6 σειρές ίσχυες. Όταν κάνουμε τις ίσχυες σειρές, για να μην μπερδευόμαστε, δεν το βάζουμε εδώ. Το βάζουμε εδώ. Και ξέρετε γιατί? Για να μπορούμε να μετράμε τις σειρές χωρίς να προβληματιζόμαστε. Δεν μετράμε τώρα τίποτα. Απλώς μετράμε σειρούλες και παίρνουμε αυτό ευθεία μετά. Οπότε μας είναι πολύ πιο εύκολο να αλλάζουμε, να βάζουμε τον ποντοδείκτη σε κάθε σειρά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 6 σειρούλες ίσχυες, χωρίς προσθέσεις, χωρίς αφαιρέσεις, χωρίς τίποτα. Και ανοίγω, μόλις κάνουμε τις 6, να συνεχίσουμε. Λοιπόν, κάναμε τις 6 σειρές. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε ευθεία και βλέπουμε ότι εδώ είναι η ευθεία του. Όχι, ένα πίσω είμαστε. Ναι, ένα πίσω είμαστε. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει τις 6 σειρούλες μας. Πάμε τώρα να κάνουμε τα κλεισιματάκια μας. Λοιπόν, πού είμαστε? 4 και κλείνω είναι αυτό, έτσι. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν 1, 2, 3, 4 και επειδή αυτόν έχουν ουδωτό δεν χρειάζεται να κάνουμε το περίεργο κλείσιμο αυτό. Όποιος δεν θέλει το κάνει απλό κλείσιμο. Λοιπόν, 1 μέχρι το τέλος της σειράς. 2, 3, 4. Λοιπόν, όποιος δεν θέλει να κάνει, κάνει αυτό. Κλείσιμο. Πάμε. 1. Είναι χνουδωτό και δεν φαίνεται γι' αυτό. 2, 3, 4.
Λοιπόν, ας κάνουμε το κανονικό. Και μετά κάνουμε, αν θέλουμε, όποιος θέλει κάνει το απλό, έτσι. 1, 2, 3, 4, κλείσιμο. Και στον ποντοδείκτη, να ξέρετε, πάντα φτάνουμε σε κλείσιμο. Αν δεν φτάσουμε σε κλείσιμο, έχουμε κάνει λάθος, ξυλώνουμε τη σειρά. 1, 2, 3, 4, κλείσιμο. 1, 2, 3, 4 και εδώ είναι το κλείσιμο που ξεχάσαμε να βάλουμε το ποντοδείκτη, αλλά εδώ είναι το κλείσιμό μας, να το βάλουμε τώρα. Λοιπόν, εδώ, θα το ανεβάσουμε αυτό, να το βάλουμε στη θέση του τώρα. Εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε και τα 4 κλείσιμο. Τι λέει παρακάτω το πατρόν, για να δούμε. Λέει 4 κλείσιμο. 2 σειρές ίσχυες. Λοιπόν, όπως είμαστε τώρα, επειδή είναι μόνο 2 σειρούλες, δεν χρειάζεται να βγάλουμε τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, πάμε 2 σειρούλες ίσχυες. Μόλις κάνω τις 2 σειρούλες, ανοίγουμε πάλι, έτσι. Κάναμε τις 2 σειρούλες ίσχυες. Τι λέει τώρα το πατρόν μας. 3 πόντους και κλείνω. Και θα έχουμε 24 στο σύνολο. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3 και κλείσιμο. 2 μαζί δηλαδή. Πάμε πάλι. 1, μέχρι το τέλος της σειράς. 2, 3 και κλείσιμο. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Λοιπόν, τελειώσαμε. 3 και κλείσιμο. Εδώ λοιπόν τώρα θα συνεχίσουμε με το ντόλτσε, όπως γράφουμε εδώ. Βλέπετε, έχουμε 24 πόντους. Κλείνουμε και τους 2 τελευταίους, μην τους ξεχάσουμε. Ωραία. Και εδώ τώρα βάζουμε τον ποντοδείκτη μας και ενώνουμε τα 2 νήματα. Δηλαδή θα συνεχίσουμε με τον ντόλτσε. Λοιπόν, κάναμε και τα κλεισίματά μας. Εδώ είμαστε. 3 κλείνω. Συνέχεια γύρω-γύρω. Εδώ λοιπόν έχουμε πιάσει, για πάμε μία πίσω να δείτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε πιάσει τα 2 τελευταία και έχουμε κάνει το κλείσιμό μας. Εκεί. Δεν το ολοκληρώνουμε γιατί τώρα θα αλλάξουμε και θα βάλουμε τον ντόλτσε. Το βλέπετε? Οπότε δεν το ολοκληρώνουμε τελείως για να μπορέσουμε να περάσουμε εδώ τον ντόλτσε και να συνεχίσουμε. Εκεί. Αλλάξαμε τώρα. Βάλαμε τον ντόλτσε, έτσι. Συνεχίζουμε τώρα με τον ντόλτσε. Αυτά τα 2 θα τα δέσουμε μετά. Θα σας πω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τι λέει εδώ τώρα? Λέει 3 σειρές ίσχυες με τον ντόλτσε. Πάμε λοιπόν. Την πρώτη σειρά θα την κάνουμε με το ψηλό βελονάκι. Εκεί. Με το ψηλό βελονάκι, γιατί δεν μας βολεύει να μπούμε εδώ στις τρυπούλες το χοντρό βελονάκι. Στην επόμενη σειρούλα θα βάλουμε κανονικά το βελονάκι μας στο χοντρό. Αλλά εδώ βάζουμε το ψηλό, γιατί επειδή οι τρυπούλες εδώ είναι πολύ μικρούλες, τις βλέπετε, δεν θα μπορέσει να χωρέσει το 4 νούμερο το βελονάκι, γι' αυτό το κάνουμε. Λοιπόν, όλη αυτή τη σειρούλα την κάνουμε με το 3 και μετά στην επόμενη σειρούλα θα βάλουμε το 4, κανονικά, έτσι. Λοιπόν, κάνουμε μία σειρούλα τώρα, γύρω-γύρω, χωρίς τίποτα, μέχρι το τέλος της σειράς. Θα έχουμε τελειώσει δηλαδή την πρώτη σειρά από τις 3 που θέλουμε να κάνουμε τις ίσχυες, έτσι. Εδώ λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε 24 πόντους γύρω-γύρω, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρούλα και μετά θα ανοίξω να αλλάξουμε βελονάκι, Τελειώσαμε την πρώτη σειρούλα μας, βάζουμε τον ποντοδείκτη για να ξέρουμε ότι έχουμε τελειώσει τη μία. Αλλάζουμε βελονάκι και συνεχίζουμε πάλι άλλες 2 σειρούλες τώρα, ίσια τελείως. Δεν μου το κάνετε πολύ αραίο, το σφίγγουμε λίγο, έτσι. Όποιος πλέκει πολύ αραιά, μπορεί τον ντόλτσε να το πλέξει και με 3,5. Αλλά νομίζω ότι το 4 είναι μια χαρά, μόνο δεν θα μου το αφήνετε πολύ χαλαρό, έτσι.
Μην τον κάνουμε και τελείως κεφάλα. Λοιπόν, 2 σειρούλες ακόμα μου κάνετε. Σύνολο 3 με τον Dolce. Δώσαμε τις 3 σειρούλες τις ίσχυες. Λοιπόν, είναι στο σημείο εδώ τώρα που μπορούμε να πάρουμε αυτά τα 2 για να μην μας φύγουν και να τα δέσουμε. Είναι εκεί που ενώσαμε τα νήματα. Άλλη μία. Ωραία. Το σφίγγουμε λίγο, το κόβουμε για να μην μας ενοχλεί και συνεχίζουμε. Ωραία. Τελειώσαμε από εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Πού είμαστε? Είμαστε εδώ. 2 και κλείσιμο. Γύρω, γύρω, γύρω. Πάμε. Λοιπόν, 1, 2. Τώρα να σας τα πάρω έτσι, να σας τα πάρουμε κανονικά. Δεν είναι εύκολο, είναι εδώ, δεν φαίνεται. Και κλείσιμο. Πάμε. 1, 2. Κλείσιμο. 1, 2. Κλείσιμο. 1, 2. Κλείσιμο. 1, 2. Κλείσιμο. 1, 2 και τα άλλα 2 μαζί κλείσιμο. Και είμαστε σωστοί γιατί τελειώσαμε με κλείσιμο. Το τσεκάρουμε πάντα αυτό, γιατί αλλιώς θα χάσουμε τους πόντους μας και είναι αμαρτία, γιατί θα μπερδευτούμε και θα πάμε παρακάτω μετά. Λοιπόν, κλείσιμο. Βάλαμε και αυτό. Να το βάλουμε εδώ. Ωραία. Πού είμαστε τώρα? Για πάμε εδώ. 1 και κλείσιμο. Θα έχουμε 12 πόντους τώρα. Λοιπόν, 1. Κλείσιμο. 1. Κλείσιμο. 1. Κλείσιμο. 1. Κλείσιμο. 1. Κλείσιμο. 1. Και κλείσιμο. Τα 2 τελευταία να βγάλουμε αυτό. Αυτό, με αυτό μαζί και τελειώσαμε. Λοιπόν, επειδή τώρα αυτά θα τα κλείσουμε ανά 2 όλα μαζί, δηλαδή 2, 2, 2, 2, δεν θα χωράει να το γεμίσουμε, οπότε πάμε να γεμίσουμε. Έχουμε λοιπόν τη γέμισή μας, μέσα στο kit θα είναι όση γέμιση χρειάζεστε για να το γεμίσετε, γιατί αυτά η γέμιση είναι του κιλού, είναι μεγάλα τσουβαλάκια. Εγώ λοιπόν μέσα στο kit θα σας έχω βάλει ένα τέτοιο ολόκληρο, τέτοιο, όσο χρειάζεται για να φτιάξετε το αρνάκι σας, έτσι. Καλά, καλά το γεμίζουμε. Λοιπόν, εγώ θα το γεμίσω και θα σας το δείξω γεμισμένο, να μην σας καθυστερώ τώρα άλλο. Το γεμίσαμε πολύ πολύ καλά. Βλέπετε πως το γέμισα. Μέχρι πέρα τη μητούλα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε. Τι λέμε εδώ? Τους 12 πόντους τους κάνουμε 6. Πώς θα τους κάνουμε 6? Κλείνοντας 2-2. Έτσι. Λοιπόν, 2-2-2. Από 12 θα μείνουν 6. Πάμε. Λοιπόν, 1, 2 και κλείνω μαζί. 1, 2 και κλείνω μαζί. Με το άλλο μου δαχτυλάκι σκουντάω αυτό μέσα. Το είδατε τι κάνω? 1, για να μπορώ, γιατί αλλιώς δεν μπορώ. 1, 2 και κλείνω. 1, 2 και κλείνω. Οπ, εδώ δεν κλείνω γιατί μπήκε μέσα. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2, κλείσιμο.
Και τα δύο τελευταία θα το βγάλουμε αυτό για να μην μας ενοχλεί και να κλείσουμε τα δύο τελευταία. Λοιπόν, 1, 2 και κλείνω. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα. Τραβάμε λίγο, γιατί αυτό άμα το τραβήξουμε πολύ, μετά δεν θα μπορούμε, θα κοπεί. Το κάνουμε έτσι, εκεί το κόβουμε. Το τραβάμε με προσοχή, γιατί είναι λίγο περίεργο αυτό το νηματάκι, θέλει ειδική μεταχείριση. Προσεκτικά, εκεί, εκεί, ωραία. Λοιπόν, το σφίγγουμε. Περνάμε τη βελονίτσα μας. Αν δούμε ότι θέλει λίγο ακόμα, εγώ δεν βλέπω να θέλει. Μπα, δεν νομίζω. Μια σταλίτσα, αλλά δεν νομίζω να θέλει. Άντε να το βάλουμε και αυτό. Αν και δεν νομίζω να χρειάζεται. Τέλος πάντων. Ας το βάλουμε. Εκεί. Το βάλαμε και αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε τη βελονίτσα μας, να τη βρούμε, νάτι. Περάσαμε και τη βελόνα μας και τώρα τι κάνουμε. Μπαίνουμε σε κάθε πόντο μέσα. Για να το σφίξουμε. Και στο τελευταίο. Λοιπόν, τώρα προσεκτικά βλέπετε. Όλες οι κινήσεις με αυτό το νήμα πρέπει να είναι προσεκτικές, γιατί αν δεν προσέξουμε θα μας κοπεί ή θα ξεφτύσει. Λοιπόν, εκεί το περνάμε και μία θηλιά από μέσα, το σφίξαμε, ωραία, και τώρα μπαίνουμε εδώ και βγαίνουμε σε κάποια σημεία, ξαναμπαίνουμε στο ίδιο σημείο, βγαίνουμε αλλού. Αυτό το κάνουμε πάντα στα μιγκουρούμι. Άλλη μία να είμαστε σίγουροι και βγαίνουμε αλλού. Και είμαστε κομπλέ. Τώρα μπορούμε λοιπόν να το κόψουμε και έχουμε τελειώσει το κεφαλάκι. Πάει το κεφαλάκι. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το σώμα. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα. Στερεώνουμε και κάνουμε 6 μέσα. Πολύ προσεκτικά, πολύ χαλαρά, γιατί άμα το σφίξουμε, την πρώτη σειρά δεν θα σφίξει με τίποτα η μαγική θηλιά. 3 και να δούμε, είμαστε τυχεροί. 4, 5, χαλαρά, 6, για να δούμε, θα σφίξουμε. Θα τα καταφέρουμε. Τα καταφέραμε, εντάξει. Γιατί δεν είναι πάντα σίγουρο, μπορεί να κάνουμε και κάνα 2 δοκιμές. Λοιπόν, πάμε. Βάζουμε το ποντοδείκτη μας. Είμαστε εδώ. Και πάμε τώρα να τα διπλασιάσουμε, έτσι. Μπαίνουμε στον πρώτο μας πόντο, εδώ, και κάνουμε από 2 σε κάθε ένα μέσα. Οπότε θα γίνουν 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και στον ποντοδείκτη μας 12. Τι λέει παρακάτω για να δούμε. Λέει 1, 2, δηλαδή ένα μόνο του, 2 στην ίδια τρυπούλα. Πάμε να τα κάνουμε. 1 μόνο του, 2 στην ίδια τρυπούλα. Μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. Έτσι. 1 μόνο του, 2 στην ίδια τρυπούλα. Πάμε στο 2 τώρα. 2 μόνα τους και μετά 2 στην ίδια τρυπούλα. Πάμε. 1, 2 μόνα τους και στο επόμενο 2 μαζί. 1, 2 μόνα τους και στο επόμενο 2 μαζί μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Τώρα εδώ 3 μόνα τους και 2 στην ίδια τρυπούλα.
1. Προσέχουμε πολύ να μην χάνουμε πόντους. 1, 2, 3 και 2 μαζί στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 3 και 2 μαζί στην ίδια τρυπούλα μέχρι τον ποντοδείκτη. Πάμε στο 4 εδώ. Τελειώσαμε αυτό, πάμε εδώ. 4 μόνο τους και 2 στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί στην ίδια τρυπούλα μέχρι τον ποντοδείκτη. Πού είμαστε? Εδώ. Τελειώσαμε αυτή. Έχουμε 36 πόντους τώρα. Κάνουμε 4 σειρές, λέει, ίσχυες. Οπότε, χωρίς να μου κάνετε τίποτα, θα μου κάνετε τώρα 4 σειρούλες ίσχυες. Και ανοίγω. Ξεκινάμε να κάνουμε 4 σειρές τελείως ίσχυες, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 4 σειρές της ίσχυες και πάμε τώρα στα κλεισίματα. Βλέπετε, αυτό είναι κλείσιμο. Αυτό εδώ είναι άνοιγμα προς τα επάνω. Αυτό εδώ είναι κλείσιμο. Άρα τι λέει εδώ? Πλέκουμε 4 και τους επόμενους 2 τους κλείνουμε μαζί. Γύρω-γύρω στη σειρούλα μας. Πάμε να το κάνουμε. 1, 2, 4 και τους επόμενους 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και τους επόμενους 2 μαζί. Γύρω-γύρω μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Τώρα λοιπόν κάναμε αυτό. Τώρα πάμε να κάνουμε μία σειρά ολόισια, χωρίς τίποτα. Έτσι, και συναντιόμαστε στον ποντοδείκτη. Μία σειρά μου την κάνετε ίσια. Τελείως. Λοιπόν, τελειώσαμε και την ίσια σειρά και πάμε τώρα. 3 μόνα τους και τα επόμενα 2 τα κλείνουμε παρέα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. 1, 2, 3 και τα επόμενα 2 τα κλείνουμε μαζί. 1, 2, 3 και τα επόμενα 2 τα κλείνουμε μαζί μέχρι τον ποντοδείκτη. Κλείσαμε και από 3. Τι λέει εδώ μετά? Μία σειρά ίσια. Μου κάνετε λοιπόν μία σειρά ίσια χωρίς τίποτα μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Μία σειρούλα ίσια θέλω τώρα. Τελειώσαμε και την ίσια σειρά. Πάμε λοιπόν εδώ. 2 πλέκω και τους επόμενους 2 τους κλείνω μαζί. Έτσι, πάμε να το δούμε. 1, 2 και 2 μαζί. 1, 2 και 2 μαζί. Κάνουμε τα απλά κλεισίματα γιατί με τον ντόλτσε δεν φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, έτσι μέχρι το τέλος σειράς. 1, 2 και τα επόμενα 2 μαζί. Πάμε να δούμε τι λέει εδώ. Τι λέει εδώ? Μία σειρά ίσια μετά. Πάμε να κάνουμε γύρω-γύρω μία σειρούλα ίσια. Κανονικά. Χωρίς ανοίγματα, χωρίς κλεισίματα μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Και πάμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε 1 πλέκω, 2 κλείνω. Σε αυτό το σημείο μόλις τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα γεμίζουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τον κάνουμε. 1 πλέκω, 2 μαζί κλείνω. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. 1 πλέκω, 2 μαζί κλείνω. 1 πλέκω, 2 μαζί κλείνω. Ωραία, γιατί κάνουμε μαζί αυτή τη σειρά, γιατί θα το γεμίσουμε. Και τα 2 τελευταία τα κλείνουμε μαζί. Λοιπόν, δεν τραβάμε πολύ το νήμα τώρα που θα το γεμίσουμε, γιατί μετά δεν θα μπορούμε να το πιάσουμε, παιδιά. Εκεί.
λίγο, γιατί αν το τραβήξουμε πολύ και μετά πάμε να το ξαναεπαναφέρουμε, θα έχουμε θέματα με τον ντόλτσε. Λοιπόν, πάμε να γεμίσουμε πολύ πολύ καλά την κοιλίτσα του. Εσείς γεμίζετε, εγώ γεμίζω και ανοίγω να τη δούμε γεμισμένη την κοιλίτσα, έτσι. Βάζουμε μπόλικο μέσα. Ωραία, το στουμπίξαμε καλά, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε 6 κλεισίματα, 2-2 δηλαδή, από 12 πόντους θα τους κάνουμε 6. Εδώ πιέζουμε λιγάκι, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Αυτό με αυτό μαζί. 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 Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε 6 πόντους. Το κάνουμε λίγο έτσι, εκεί. Τραβάμε με τρόπο, γιατί θέλουμε να το κόψουμε τώρα, αλλά πολύ προσεκτικά. Εκεί. Πολύ προσεκτικά τραβάμε τώρα πάλι. Ό,τι κάναμε και με το κεφάλι. Πολύ προσεκτικά τραβάμε, εκεί. Το περνάμε στη μαλλιοβελόνα μας. Ωραία. Και τώρα πιάνουμε έναν πάλι τους πόντους μας για να σφίξουμε. Τους πιάσαμε για τους 6. Κάνουμε και ένα τέτοιο εδώ. Εκεί. Για να το σφίξουμε καλά. Ωραία, το σφίξαμε. Τι κάνουμε? Το κάνουμε λίγο έτσι και μετά το περνάμε από μέσα και το βγάζουμε σε διάφορα σημεία για να σφίξει τον ντόλτσε με τον μπαμπάκι. Καταλάβατε γιατί το κάνουμε αυτό? Ωραία, και το σωματάκι μας είναι έτοιμο. Τώρα λοιπόν, αφού τελειώσαμε το σωματάκι μας, θα πάμε στα ποδαράκια. Έτσι, τελειώσαμε δηλαδή το κεφαλάκι, να τα δούμε για τα δύο μαζί. Τελειώσαμε το κεφαλάκι του, βλέπετε, και το σωματάκι του. Τώρα λοιπόν πάμε να φτιάξουμε τα χεράκια και τα ποδαράκια του, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε. Σώμα, κεφαλάκι, τα βάζουμε στην άκρη και πάμε να φτιάξουμε τώρα τα ποδαράκια του. Λοιπόν, εδώ, μαγικός κύκλος. Τι λέει εδώ, για πάμε να δούμε το πατρόν μας. 2 κομμάτια θα μου κάνετε φυσικά, έτσι, 2 πόδια έχει. Λοιπόν, ξεκινάμε με 6. 1. Ξεχνάμε τον ντόλτσε πια, έτσι. 2. Συνεχίζουμε μόνο με το κρυσταλλάκι πια. 3. 4. 5. 6. Τώρα δεν φοβόμαστε να τραβήξουμε, όπως με τον ντόλτσε. Πάμε τώρα να διπλασιάσουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο και πάμε να τα κάνουμε τώρα 12. 1, 2, στην ίδια τρυπούλα. 3, 4 στην ίδια τρυπούλα. 5 και 6 στην ίδια τρυπούλα. 7 και 8 στην ίδια τρυπούλα. 9 και 10. Και 11 με 12. Τώρα λοιπόν που μεγάλωσε μια σταλίτσα, να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας. Ωραία, λοιπόν πάει αυτό. Για πάμε να δούμε τι λέει μετά. Εδώ λέει ένα μόνο του και 2 στην ίδια τρύπα. Έτσι, ένα μόνο του και 2 στην ίδια τρυπούλα. Αύξηση δηλαδή. Πάμε. Ένα μόνο του
2 στην ίδια τρυπούλα. Πού είμαστε? Εδώ, εδώ. 2 στην ίδια τρυπούλα. Ένα μόνο του. 2 στην ίδια τρυπούλα. Ένα μόνο του. 2 στην ίδια τρυπούλα. Ένα μόνο του. 2 στην ίδια τρυπούλα, γύρω γύρω. Ένα λεπτό, τελειώνουμε. Να μην το κλείσω και να ανοίγω το βίντεο. Είναι μικρό ακόμα. 2 μαζί εδώ. Ένα μόνο του και 2 μαζί στο ποντοδείκτη. Ωραία. Τι λέει από κάτω? Για να πάμε να δούμε τώρα. Να πάρω το ποντοδείκτη μου. Τι λέει εδώ? Λέει 3 σειρές ίσχες. Μου κάνετε λοιπόν εδώ τώρα 3 σειρούλες ίσχες χωρίς τίποτα, έτσι. 3 σειρές. Και ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 3 σειρές στο ίσιο. Πάμε τώρα 7, προσέξτε, και κλείσιμο. 7 πόντους και τους 2 επόμενους τους κλείνουμε μαζί. Είναι έτσι. Είναι κλείσιμο, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Πάμε πάλι, άλλη μια φορά είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Πού είμαστε? Για να δούμε. Εδώ κάνουμε ακριβώς το ίδιο με 6. Λοιπόν, 6 και 2 μαζί, 6 και 2 μαζί. Μετά είναι 5 και 2 μαζί, 5 και 2 μαζί. Έτσι. 4 και 2 μαζί, 4 και 2 μαζί. 3 και 2 μαζί, 3 και 2 μαζί. Από 2 φορές το κάθε πράγμα θα το κάνουμε στις σειρούλες. Πάμε να κάνουμε και το 6 και μετά θα σας αφήσω να μου φτάσετε στο 3. Πάμε να κάνουμε και το 6 να το δούμε καλά. 6 και 2 μαζί, 2 φορούλες θα το κάνουμε. Γύρω-γύρω. Αυτό το κάνουμε 2 φορούλες. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. Άλλη μια φορούλα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1 και 1, 2 μαζί. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου κάνετε το 5, το 4 και το 3. Δηλαδή τώρα θα μου κάνετε 5 και 2 μαζί, 5 και 2 μαζί. Μετά 4 και 2 μαζί, 4 και 2 μαζί, 3 και 2 μαζί, 3 και 2 μαζί. Και ανοίγω, έτσι. Δηλαδή θα έχουμε φτάσει πλέον εδώ. Εμείς κάναμε και το 6 παρέα. Τώρα θέλουμε 5, 4 και 3 να μου κάνετε εσείς. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω μετά. Λοιπόν, φτάσαμε στα 3 και 2 μαζί, 3 και 2 μαζί και έχουμε τώρα, είμαστε εδώ σε αυτή τη σειρά και έχουμε 8 πόντους γύρω-γύρω. Σε αυτό λοιπόν το σημείο
Γεμίζουμε, τραβάμε λίγο να μην μας φύγει, κρατάμε αυτά για να μην μπερδευόμαστε και γεμίζουμε μόνο το ποδαράκι, γιατί το επάνω μέρος δεν θα το γεμίσουμε, μόνο αυτό εδώ το μέρος θέλω να γεμίσουμε, έτσι. Και επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να το γεμίσουμε, παίρνουμε ένα στυλούλι και πιέζουμε με τρόπο να μπει καλά μέσα. Να το, μόνο με το πίσω του στυλό γίνεται. Με κανέναν άλλον τρόπο. Εκεί, προσεκτικά, γεμίζουμε μόνο την πατούσα του. Τίποτα άλλο. Βάζουμε λίγο και το πιέζουμε. Να το. Θέλει λίγο υπομονούλα εδώ. Τα χεράκια και τα ποδαράκια δηλαδή στο κάτω μέρος μόνο έχουν γέμιση, αλλά θέλουμε να είναι αρκετά γεμισμένα για να έχει ένα βάρος το ποδαράκι χαμηλά. Είπαμε, θα παίξουμε. Το γεμίσαμε. Έγινε παχουλό εδώ, έτσι. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πάνω τι κάνουμε? Τι λέει εδώ? 16 σειρούλες ίσχες. Λοιπόν, άρα γύρω θα μου κάνετε 16 σειρούλες ίσχες μέχρι το ποδαράκι μας να φτάσει εκεί. Έτσι, θα το δείτε. Θα γίνει τόσο. 16 σειρούλες. Τσίκι. Τώρα, εάν πολλαπλασιάσετε το 16 με το 8 που έχουμε εδώ, μπορείτε αν θέλετε να μετράτε, δηλαδή να βγάλετε τον ποντοδείκτη, έτσι, και να μετράτε γύρω. Εδώ, εγώ το έχω έτοιμο το ποδαράκι, να το. Αυτό το κάτω του μέρος. Εγώ πολλαπλασίασα το 16 με το 8 και άρχισα και μέτραγα, έβγαλα τον ποντοδείκτη και άρχισα και μέτραγα ένα μέχρι να φτάσω εδώ πάνω. Για πιο ευκολία, καταλάβατε. Λοιπόν, οπότε, ετοιμάζουμε 2 ποδαράκια. Εδώ σταματήσαμε. Κάναμε και τις σειρούλες μας κανονικά 16 σειρές ίσχες που είπαμε. Και τα ποδαράκια μας είναι αυτά. 2 κομματάκια είπαμε κάνουμε. Πάει και τα ποδαράκια. Πάμε να κάνουμε τα χεράκια τώρα. Μαγική θηλίτσα και 6 μέσα πάλι. 1, 2, 3. Τα χεράκια είναι πιο μικρά. 4, 5, 6. Σφίγγουμε. Καλά, εκεί. Και όπως είπαμε, διπλασιάζουμε και τα κάνουμε 12. Αρχίζοντας πάντα από το πρώτο εδώ. Έτσι. Οπότε, σε κάθε ένα από αυτά λοιπόν κάνουμε 2 τώρα. Στην πρώτη σειρούλα δεν βάζω ποντοδείκτη γιατί δεν βολεύει. Απλώς προσέχω πολύ που μπαίνω. 2. 4. 6. 8. 10. 12. Εδώ λοιπόν τώρα βάζω τον ποντοδείκτη μου. Γιατί τι θέλουμε να κάνουμε τώρα εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πατρόν μας λίγο. Τι λέει. Λοιπόν, τι λέει εδώ στα χεράκια μας. Πάμε. Είναι 12. Διπλασιάσαμε. Το 6 το κάναμε 12. Τι λέει εδώ. 4 σειρές ίσχες. Μου κάνετε λοιπόν 4 σειρές ίσχες. Κανονικά, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα, έτσι. Λοιπόν, 4 σειρούλες κάνουμε ίσχες. Κάναμε τις 4 σειρούλες τις ίσχες και πάμε τώρα στην επόμενη να πλέκουμε 4 και να κλείνουμε τους άλλους 2 πόντους μαζί. 2 φορές σε κάθε σειρούλα θα το κάνουμε αυτό. Πάμε. 1, 2, 3, 4 και τους επόμενους 2 μαζί. Ξαναπάμε άλλη μια φορούλα να τελειώσουμε τη σειρά μας. 1, 2, 3, 4 και τους επόμενους 2 μαζί, έτσι, αυτούς εδώ.
και έναν 2. Τελειώσαμε και αυτή τη σειρούλα. Λοιπόν, τι λέει παρακάτω το πατρόν μας, για να δούμε. Λέει ότι κάνουμε 3 πόντους και μετά τους επόμενους 2 τους κλείνουμε μαζί και θα έχουμε 8 πόντους σύνολο. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, και 2 μαζί. Και το τελευταίο μας κλείσιμο. Τρία και τους 2 τελευταίους πόντους μας μαζί. Πάει και αυτό. Λοιπόν, 1 και ένα 2 πάει και αυτό. Λοιπόν, τι λέει παραπέρα. Για να δούμε. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Πόσες σειρούλες μας λέει ίσχυες μετά? 14 σειρές ίσχυες. Θα μου κάνετε λοιπόν ακριβώς ό,τι κάναμε και στο ποδαράκι. Δηλαδή θα μου τραβήξετε αυτά τα 2 σπαγκάκια καλά. Θα μου το γεμίσετε με το στυλό, με το πίσω μέρος του στυλό. Καλά, μόνο αυτό το κομματάκι. Και θα μου κάνετε 14 σειρούλες ίσχυες. Εάν θέλετε, μπορείτε να πολλαπλασιάσετε το 14 με τους 8 πόντους που έχουμε εδώ, να βγάλετε τον ποντοδείκτη και να το κάνετε κατευθείαν. Να μην βάζετε τον ποντοδείκτη σε κάθε σειρά, να ξέρετε πόσους πόντοι είναι και να το κάνετε κατευθείαν. Να το. Εγώ εδώ το έχω φτιάξει. Βλέπετε. Εγώ έβγαλα τον ποντοδείκτη, πολλαπλασίασα το 14 με το 8 και έκανα όλο το υπόλοιπο ποδαράκι του. Χεράκι του. Αυτό είναι χέρι. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο έκανα λοιπόν 2 χεράκια. Να τα έχω γεμίσει μόνο το κάτω τους μέρος. Βλέπετε, να τα χεράκια. Τα φτιάξαμε λοιπόν και τα χεράκια και πάμε να του φτιάξουμε τα αυτάκια του, 2 κομματάκια πάλι. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ εύκολο. 6 στο μαγικό κύκλο μας, στη μαγική θηλίτσα μας. 1, 3, 4, 5, 6. Εδώ, όπως ξέρουμε, πάντα διπλασιάζουμε, έτσι. Το κάνουμε 12. Μπαίνουμε στο πρώτο πόντο εδώ και κάνουμε 2, 2 μέχρι να γίνουν 12. Λοιπόν, 6 είμαστε εδώ. 8. Εδώ. 10 εδώ. Και 12 εδώ. Ωραία. Τι λέει μετά? Μετά κάνουμε ίσχυες, 7 σειρούλες ίσχυες βάζουμε. Λοιπόν εδώ τον ποντοδείκτη μας. Και κάνουμε με τα 12 που έχουμε εδώ, κάνουμε 7 σειρούλες ίσχυες χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Έτσι. Λοιπόν, κάνουμε και τις 7 και ανοίγουμε. Κάνουμε και τις 7 σειρούλες, κόβουμε για να έχουμε μπόλικο να το ράψουμε. Κάνουμε και ένα βουβό εδώ στο επόμενο, εγώ έτσι το κάνω για να ισιώσει λίγο, εκεί, και το τραβάω. Λοιπόν, 2 αυτάκια λοιπόν, να τα. Δεν τα γεμίζουμε τα αυτάκια έτσι για να πετάγονται προς τα έξω τα αυτάκια. Λοιπόν, πάει και τα αυτάκια. Και τι έχει μείνει τώρα? Για πάμε να δούμε το πατρόν μας. Λοιπόν, κάναμε κεφάλι, σώμα, πόδια, χέρια, αυτιά. Τι έχει μείνει? Η ουρίτσα, η οποία είναι πανεύκολη. Να την κάνουμε τσάκα τσάκα και αυτή είναι. Να τελειώνουμε. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα. 6 μέσα. Όπως πάντα. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Λοιπόν, τραβάμε, το σφίγγουμε και πάμε να τα κάνουμε τα 6, 12. Μπαίνουμε εδώ, στον πρώτο πόντο που έχουμε μάθει πάντα και κάνουμε 2. Και πάμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Βάζουμε λοιπόν τον ποντοδείκτη μας εδώ και τώρα τους 12 πόντους τους ξανακάνουμε 6, δηλαδή τους κλείνουμε 2-2. Η ουρίτσα του είναι πολύ μικρή, του αρνιού δεν έχει ουρίτσα. Έτσι λοιπόν, πάμε. Αυτό με αυτό μαζί. 1. Αυτό με αυτό μαζί 2. Κάνουμε και λίγο έτσι. Αυτό με αυτό μαζί 3. Το κάνουμε λίγο έτσι να μας βοηθάει. Αυτό με αυτό 4. Μας τρίβει προς τα πάνω, αλλά εμείς πρέπει να το γυρίζουμε, έτσι. Εκεί. Αυτό με αυτό 5. Και αυτό με αυτό 6, τα δύο τελευταία. Αυτό με αυτό 6. Το πιάσουμε, το πιάσαμε. Ωραία. Αυτή εδώ λοιπόν τώρα είναι η ουρίτσα του. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα βουβό για να ισιώσουμε τη σιρούλα μας. Έτσι, επειδή πλέκουμε περιστροφικά, καλό είναι να το κάνουμε αυτό πάντα. Λοιπόν, την κόβουμε την ουρά μας, τη βγάζουμε και τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε το πίσω μέρος από ένα στυλό και το κάνουμε λίγο έτσι. Βλέπετε, νάτι, έγινε η ουρίτσα μας. Αυτή είναι η ουρά. Και εδώ πριν τη ράψουμε, να το κόψουμε αυτό, δεν χρειάζεται. Εδώ πριν τη ράψουμε, τις βάζουμε λιγάκι μπαμπακάκι μέσα, πολύ λίγο, ίσως για να στέκεται όρθια. Οπότε τελειώσαμε όλο μας το πατρόν, όλα μας τα κομματάκια και πάμε τώρα να τα ενώσουμε για να φτιάξουμε μετά τη σαλοπέτα που φοράει το αρνάκι μας, έτσι. Και ολοκληρώσαμε το αρνάκι μας. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει το κεφαλάκι, το σώμα, 2 χεράκια, 2 ποδαράκια, 2 αυτάκια και μια ουρίτσα. Εντάξει. Πάμε τώρα όλα αυτά να τα τοποθετήσουμε και να τα ράψουμε για να τον ντύσουμε μετά. Λοιπόν, εδώ είναι η αρχή μας και εδώ είναι που τελειώσαμε. Πάμε στο σημείο που τελειώσαμε. Βάζουμε το κεφαλάκι, βλέπετε, στη μέση περίπου, να το. Εδώ, στη μέση περίπου, εκεί. Και φέρνουμε μεγάλες καρφιτσούλες, ένα λεπτό να τις ανοίξουμε, ωραία. Το βάζουμε εκεί και βάζουμε καρφιτσούλες για να ξέρουμε πού θα το ράψουμε. Τώρα βέβαια και μεγάλες να μην είναι και μικρές να είναι, αρκεί να πιάσουμε το κεφαλάκι στο σημείο που θέλουμε να το βάλουμε, έτσι. Εκεί. Βάλουμε και μια εδώ, ας βάλουμε και μια εδώ. Λοιπόν, βάλαμε το κεφαλάκι, πάμε τώρα να βάλουμε τα χεράκια. Νομίζω ότι εκεί είμαστε μια χαρά γιατί θα πρέπει να περάσει εδώ και τη ραντούλα μετά που θέλουμε να βάλουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Περίπου στο ίδιο σημείο. Εκεί. Πάμε να βάλουμε και τα ποδαράκια. Αφήνουμε αυτά για να τα ράψουμε. Πάμε να βάλουμε τα ποδαράκια. Τα ποδαράκια μπαίνουν λοξά λίγο, εδώ, στα πλάγια δηλαδή. Και το άλλο ποδαράκι. Από την πλακέ πλευρά, γιατί εδώ, αν προσέξετε, έχει μια πιο πλακέ πλευρά. Είναι πιο εύκολο στο ράψιμο. Λοιπόν, εκεί. Πάμε να βάλουμε και τα αυτάκια. Εδώ.
και το άλλο μας αυτάκι. Εκεί, καλά νομίζω είναι. Να το σηκώσουμε λίγο έτσι, γιατί δεν με βολεύει πολύ. Εκεί. Και από πίσω άλλη μία. Ωραία. Τα βάλαμε και τώρα είμαστε στο σημείο, όχι, λίγο πιο πίσω θέλει αυτό το αυτάκι. Εκεί. Εκεί. Ναι, τώρα είναι ίδια. Είμαστε στο σημείο, βάλουμε την ουρίτσα. Η ουρίτσα ας μπει κάπου εδώ. Εκεί. Οπότε, τον έχουμε έτοιμο τώρα για να το ράψουμε και να αρχίσουμε από το κεφαλάκι πρώτα. Πού είναι το κεφάλι του? Εδώ. Λοιπόν, βάζουμε λίγο με αυτό το νηματάκι, το οποίο είναι πιο ψηλό και στέκεται πιο καλά. Μπορούμε να ράψουμε λίγο πιο εύκολα. Δεν φοβόμαστε μη μας κοπεί. Λοιπόν, και πάμε να ράψουμε το κεφαλάκι. Λίγο από εδώ, λίγο από το κεφαλάκι, εκεί, γύρω γύρω, καλά καλά, και ξανά στο κεφαλάκι. Όπου μας φύγει το χέρι. Τώρα εγώ τα τοποθέτησα όλα μαζί για να δείτε που μπαίνουν, έτσι. Εσείς μπορείτε να τα τοποθετείτε ένα-ένα και να μην μπερδεύεστε. Εκεί. Βλέπετε? Εδώ, δηλαδή να πιάνουμε και το κεφαλάκι του και από κάτω το σωματάκι του. Και το κεφαλάκι και το σωματάκι. Μας έφυγε το χέρι, δεν πειράζει, κουλή έμεινε μάλλον, η γυναίκα είναι αυτή. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. Και εδώ. Έχω μπλέξει τους πάγκους εδώ, αλλά θα τους ξεμπλέξουμε. Αυτό το χέρι δεν θέλει, μετά θα το βάλουμε, δεν γίνεται. Εδώ. Εκεί. Και νομίζω ότι το κεφαλάκι μας, ναι, μια χαρά είναι, στερεώθηκε. Οπότε πάμε εδώ. Κάνουμε μια θηλίτσα. Το σφίγγουμε καλά. Και πάμε σε όποιο σημείο είπαμε βρίσκουμε και βγαίνουμε, ώστε αυτό απομονώνεται μέσα στο βαμβάκι και δεν μας φεύγει μετά, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ, το κόβουμε και έχουμε στερεώσει το κεφαλάκι του. Πάμε τώρα να ράψουμε το χεράκι, έτσι. Μπαίνουμε εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Καλά καλά. Εδώ. Πάμε και στην ακρούλα κρούλα. Εκεί να μην μας φύγει. Ωραία. Ξαναπάμε λίγο εδώ πίσω να στερεώσουμε και το πίσω μέρος του. Καλά καλά. Να πιάσουμε και λίγο εδώ. Βλέπετε. Προσεκτικά προσεκτικά, αρκεί να στερεωθεί. Αυτό μας νοιάζει, έτσι. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Οπότε κάνουμε ένα μικρούλι εδώ κάτι να το στερεώσουμε όσο μπορούμε. Ένα τέτοιο. Και μετά το περνάμε μέσα και όπως έχουμε μάθει το τραβάμε κάπου εδώ και κάπου εδώ και το κόβουμε. Πάει και αυτό. Πάμε στο πόδι. Πάμε να ράψουμε και το ποδαράκι του.
Πιάνουμε και τα δύο κομμάτια, βλέπετε, εδώ είναι διπλό. Και καλά καλά. Και εδώ. Ωραία. Πάμε μία πίσω να στερεώσουμε καλά και την πίσω μεριά του ποδαριού του. Να είμαστε σίγουροι ότι έχει στερεωθεί καλά. Πιάνουμε εδώ. Μας έπιε σίγουρα. Κάνουμε όπως είπαμε και ένα κομπάκι εδώ με τρόπο. Εκεί. Το περνάμε μέσα και το βγάζουμε 2 φορές από εδώ. Κόβουμε και το σπαγκάκι μας και τελειώσαμε. Λοιπόν, πάει και το ποδαράκι. Πάμε στην ουρίτσα τώρα, έτσι. Λοιπόν, αρχίζουμε να ράβουμε την ουρίτσα. Κοιτάξτε, η ουρίτσα έτσι κι αλλιώς δεν θα φαίνεται γιατί θα της φορέσουμε το φουστανάκι. Αλλά δεν μπορεί να αφήσουμε το αρνί μας, όπως καταλαβαίνετε, χωρίς ουρά. Οπότε εμείς θα του τη βάλουμε και όταν σηκώνεται η φούστα θα φαίνεται και η ουρά της. Έτσι. Γιατί άφησαμε λίγο εδώ, αλλά θα το φτιάξουμε. Λίγο πιο μπροστά θέλω να πάω. Εκεί. Εκεί. Ωραία. Νομίζω ότι τη στερεώσαμε και την ουρίτσα. Ναι, δεν θέλει κάτι άλλο. Οπότε ξαναβγαίνουμε εδώ. Ξαναβγαίνουμε εδώ και το στερεώνουμε. Τώρα είναι λίγο μικρή η κλωστούλα μας, αλλά τα καταφέραμε εν τέλει. Εκεί. Λοιπόν, το περνάμε. Τώρα εδώ δεν θα το ξαναπεράσουμε γιατί δεν μας φτάνει η κλωστούλα, αλλά έτσι κι αλλιώς είναι στερεωμένο εδώ, δεν μας φεύγει. Λοιπόν, πάει και αυτό. Πάμε στα αυτάκι. Λοιπόν, και πάμε να ράψουμε τα αυτή. Τα αυτή, λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα ερχόμαστε μία μπρος και μία πίσω για να ραφτούν και οι δύο μεριές του αυτιού μας. Δηλαδή μία εδώ και μία από εδώ προς τα μπροστά. Το είδατε? Τι κάνω? Να το. Δηλαδή μία από μπρος και μία από πίσω θα το ράβουμε για να στερεώνεται και από τις δύο πλευρές. Να το. Μπήκα εδώ μέσα, το είδατε? Στο αυτάκι του. Εκεί. Εδώ πάλι και μέσα στα αυτή. Να το. Έχω πιάσει και το αυτή. Το βλέπετε? Να το. Έχω πιάσει και το αυτή του. Για να ράβετε και από τις δύο πλευρές. Είδατε τι κάνω? Και στο τέλος. Εδώ έχω πιάσει, να το, και το αυτάκι του. Οπότε τώρα είναι ραμμένο και από τις δύο πλευρές να στέκεται όρθιο, να μην μας πλαγιάζει. Ξανά πίσω. Εκεί, να το. Λοιπόν, οπότε πάμε τώρα πίσω με ωραίο τρόπο. Το στερεώνουμε. Και το κρύβουμε. Μπορούμε να τα βγάλουμε τώρα αυτά, δεν χρειάζονται. Ωραία. Άντε άλλη μία. Εκεί. Ωραία. Το κόβουμε. Τώρα λοιπόν εσείς τι θα μου κάνετε. Όπως ράψαμε
ένα χέρι, ένα πόδι. Θα μουράψετε το άλλο χεράκι εδώ, στην αντίστοιχη πλευρά, και το άλλο ποδαράκι εδώ, λίγο πιο πίσω, εκεί, στο ίδιο σημείο. Έτσι, λοιπόν, θα μουράψετε ένα χεράκι και ένα ποδαράκι και ανοίγω να τη δούμε έτοιμη. Και ταυτή, μην το ξεχάσουμε ταυτή, έτσι. Και ανοίγω μετά να τη δούμε έτοιμη. Λοιπόν, η αρνούλα μας τελείωσε. Τώρα θα τις βάλουμε τα ματάκια, αλλά για να τις βάλουμε τα ματάκια πρέπει να τα κολλήσουμε. Λοιπόν, ξέρουμε τώρα που θα τα βάλουμε τα ματάκια. Ωραία, πάμε και από εδώ. Έτοιμα και τα ματάκια της. Μια και είμαστε τώρα εδώ, πάμε να τις βάλουμε και το φιωγκάκι στο μαλλί. Μια και έχουμε δηλαδή την κόλλα, συγγνώμη. Ωραία. Βάλαμε και αυτό. Τώρα έχει μείνει να τις κάνουμε τη μύτη της, αλλά θα τις κάνουμε στο τέλος. Λοιπόν, πάμε να τις κάνουμε πρώτα το φορεματάκι της. Το φορεματάκι, λοιπόν, τι θα κάνουμε. Το φορεματάκι της είναι αυτό. Εγώ το έχω κάνει, αλλά θα το κάνουμε και μαζί. Η φουστίτσα της είναι αυτή. Έτσι. Λοιπόν, με βελονάκι εγώ το έχω κάνει νούμερο 4 αυτό. Έτσι. Λοιπόν, οπότε εγώ έχω βάλει εδώ, έχω μετρήσει την κυλίτσα της και έχω βάλει 40 αλυσίδες. Λοιπόν, κάντε μου 40 αλυσιδούλες και μία σειρά. Κάντε μου 40 και θα το ενώσουμε, θα το κάνουμε παρέα. Λοιπόν, κάντε μου 40 αλυσιδούλες και ανοίγω. Λοιπόν, κάναμε τις 40 αλυσιδούλες και πάμε τώρα προσεκτικά ίσια, έτσι. Αυτό πρέπει να είναι ίσιο. Πάμε στην πρώτη αλυσιδούλα εδώ, στην αρχή, και κάνουμε ένα άρρηκτο. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα σε κάθε αλυσιδούλα μέσα και κάνουμε ένα άρρηκτο περιστροφικά για 2 σειρούλες. Αυτή και άλλη μία σειρούλα. 3 αλυσιδούλες στον αέρα. Εγώ εδώ έχω κάνει μία σειρούλα. Εσείς αν θέλετε κάνετε 2 σειρούλες. Έτσι, εγώ για να μην καθυστερούμε έκανα μία σειρούλα. Λοιπόν, 3 αλυσιδούλες στον αέρα. Πατάμε στην ίδια τρυπούλα. Κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Ένα στον αέρα και άλλα 2 πάλι. Άλλα 2 στην ίδια τρυπούλα ποδαράκια. Έτσι. Λοιπόν, πηδάμε 2. Κάνουμε το σχέδιο κοχύλι. Δηλαδή, 1, 2, πάμε στο τρίτο και κάνουμε 2 ποδαράκια, μία αλυσιδούλα και άλλα 2 ποδαράκια. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια, μία αλυσιδούλα, 2 ποδαράκια. Πάλι, στην ίδια τρυπούλα. Λοιπόν, πηδάμε 2, έτσι πάμε λοιπόν μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Εδώ. Δηλαδή, πηδάμε 2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια, μία αλυσιδούλα, 2 ποδαράκια μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε και στο τέλος της σειράς, πατάμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό και τι κάνουμε τώρα. Μπαίνουμε στο κέντρο εδώ και κάνουμε άλλο ένα βουβό, δηλαδή για να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρούλα μας. Πάμε λοιπόν όπως και προηγουμένως, δηλαδή 1, 2, 3 στον αέρα, ακριβώς όλες τις σειρές θα τελειώνουν με αυτόν τον τρόπο. Άλλο ένα στον αέρα και άλλα 2. Μόλις φτάσαμε λοιπόν στο τέλος, κάναμε ένα βουβό εδώ, κάναμε ένα βουβό εδώ μέσα για να μπορούμε να ανέβουμε και να συνεχίσουμε την άλλη μας σειρά, έτσι. Λοιπόν, και έτσι με τον ίδιο τρόπο πάμε στο επόμενο, στην επόμενη τρυπούλα μας και κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια, ένα στον αέρα και 2 ποδαράκια. Λοιπόν, έτσι λοιπόν συνεχίζουμε και κάνουμε 6 σειρούλες. Έτσι, 6 σειρούλες. Πάμε να το δούμε έτοιμο.
Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρούλες, έτσι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η φουστίτσα. Τι γίνεται τώρα? Εγώ θέλω να τις κάνω μπροστά ένα φιωγκάκι. Οπότε έβαλα 65 γαϊτανάκια στο βελονάκι μου, 65 γαϊτανάκια. Αυτά λοιπόν τώρα θα πάω εγώ και θα τα περάσω με τη βελόνα μου εδώ μέσα. Με ωραίο τρόπο, να το. Λοιπόν, μπαίνουμε σε κάποιο μέσα, εδώ ας πούμε, και αρχίζουμε με τρόπο να το περνάμε, βλέπετε, εκεί. Πάμε παραπέρα, εκεί. Ίσα ίσα να σφίξουμε τη φουστίτσα και να κάνουμε ένα φιωγκάκι. Οπ, μας ξεπεράστηκε. Ναι, θα το ξεπεράσουμε. Εκεί. Το πάμε λίγο πιο μέσα. Λοιπόν, εδώ και εκεί. Εδώ και εκεί. Γύρω γύρω. Για να μπορούμε να τις το σφίξουμε στη μεσούλα της και να κάνουμε το φιωγκάκι. Το πάμε έτσι για να μας φτάσει μπροστά. Ωραία. Οπότε εδώ και εδώ για να μπορέσουμε να το δέσουμε. Εκεί. Το κάναμε λοιπόν, το φέρνουμε κάπου στη μέση, το κάνουμε έτσι λίγο να τραβηχτεί από εδώ. Εκεί. Για να έρθει κέντρο περίπου, εκεί. Λοιπόν, τώρα αυτά εδώ δεν τα χρειαζόμαστε. Μπορούμε να τα κόψουμε, τα δύο σπαγκάκια. Τα άφησα για να μπορώ να περάσω τη βελόνα, έτσι. Νάτι. Λοιπόν, τι κάνουμε μετά? Βάζουμε 20 γαϊτανάκια, 21 μέχρι να γυρίσουμε και πλέκουμε μία σειρά άριχτα. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η τυραντούλα της. Κάνουμε 2 φορές από τόσο, δηλαδή 20 γαϊτανάκια και μία σειρά άριχτα, 21 για να γυρίσουμε, γυρνάμε στα 20 και μία σειρά από πάνω άριχτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τις τη φορέσουμε, να δούμε πώς είναι και μετά να ράψουμε και τις τυραντούλες της. Λοιπόν, τις τη φορέσουμε. Δεν είναι πολύ όμορφη ρε παιδιά? Έχουμε παίξει πολύ, έτσι. Αυτό να τις την περάσουμε. Η ουρά είπαμε δεν θα φαίνεται, μόνο όταν σηκωθεί η φούστα θα φαίνεται η ουρά. Εκεί νομίζω ότι είμαστε καλά. Να τις το δέσουμε τώρα. Λίγο πιο κάτω, εκεί. Λοιπόν, πάμε να το δέσουμε. Εκεί. Ωραία. Θέλουμε να είναι κομψή. Νάτι. Της το βάλαμε το φουστανάκι της. Λοιπόν, οι τυραντούλες τώρα θα πάρουμε τη βελονίτσα μας. Το βάλαμε πρώτα για να δούμε ακριβώς σε ποιο σημείο θα βάλαμε πρώτη φουστίτσα για να δούμε σε ποιο σημείο θα μπει, έτσι. Λοιπόν, εκεί και πάμε τώρα να ράψουμε το ένα σημείο εδώ. Καλά, καλά. Και άλλη μια φορούλα για να είμαστε σίγουροι. Εκεί. Ωραία. Πάμε να το γυρίσουμε μέσα και να το στερεώσουμε, έτσι. Λοιπόν, αφού το στερεώσουμε, πάμε και ράβουμε και από την πίσω πλευρά, έτσι, όπου δούμε, δηλαδή, εάν δούμε ότι είναι μεγάλο,
Θα βάλουμε και μια πονταρισούλα εδώ φυσικά, έτσι. Άμα δούμε ότι είναι μεγάλο, το ράβουμε λίγο πιο πάνω, έτσι. Αρκεί να τις κάνουμε, εμένα με ενδιαφέρει, να τις κάνουμε 2 ωραίες τυραντούλες, έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου αυτό, βάλτε μια πονταρισούλα εδώ και ράψτε μου και λίγο το πίσω, έτσι. Και ανοίγω για να συνεχίσουμε να τις κάνουμε και τη μύτη της. Λοιπόν, ράψαμε και τις 2 τυραντούλες. Τι έγινε και μας περίσσευε από πίσω? Η φουστίτσα δεν είχε κατέβει αρκετά χαμηλά, δηλαδή με τους 20 πόντους έρχεται ακριβώς. Απλώς τραβήξτε μου λίγο τη φουστίτσα προς τα κάτω, έρχεται ακριβώς. Να το. Ράψαμε τις τυραντούλες μας, βάλαμε και από μία πονταρισούλα εδώ για να στερεώνονται. Όμορφη δεν είναι? Πάμε να τις κάνουμε τώρα τη μητούλα της. Όμορφη δεν είναι? Το μοντέλο μας. Λοιπόν, πάμε να τις κάνουμε τη μητούλα. Πάμε κάτω. Παίρνουμε λίγο μαύρο. Τώρα, οτιδήποτε και μαλλί να έχετε και οτιδήποτε να έχετε, αρκεί να είναι μαύρο, έτσι. Εγώ βέβαια μέσα στο kit θα βάλω μια ιδέα μαύρο τζιν να υπάρχει, αλλά και εσείς στο σπίτι αν έχετε λίγο μαυράκι το ίδιο πράγμα είναι. Στο kit θα υπάρχει βέβαια. Λοιπόν, τι κάνουμε? Κάνουμε κάνα 2 κόμπους έτσι πιο χοντρούς, θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Εκεί, να είναι λίγο χοντρός ο κόμπος. Βλέπετε τον έχω κάνει λίγο χοντρούλι και άλλη μία φορά πάμε να τον κάνουμε ακόμη πιο χοντρό και να σας πω τι θα κάνουμε, γιατί θα τον κάνουμε χοντρό. Γιατί για να μπούμε να φτάσουμε στη μύτη πρέπει να ξεκινήσουμε από πίσω, βλέπετε. Πολύ προσεκτικά να βγούμε στην κεντρική τρύπα, εκεί. Και για να σφινώσει το νήμα μας και να μην φαίνεται καθόλου, επειδή θα περάσει από εδώ, πρέπει κάπου να σφινώσει καλά. Να το, σφίνωσε. Εάν έχουμε κάνει πιο ψηλή τον κόμπο, δεν θα φρακάρει, γι' αυτό σας το είπα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Μία εδώ και ξανά στην τρύπα. Μπορεί να το κάνουμε και λίγο πιο μεγάλο για να δούμε. Όχι, καλά είναι εκεί. Δηλαδή εκεί που έχουμε περίπου αρχίσει το ίσιο κομμάτι της μύτης, εκεί θα υπολογίσετε περίπου. Πιάσαμε και το χέρι μας. Εκεί. Αντίστοιχα εδώ, στο ματάκι περίπου, εκεί, εκεί, ξανά στο κέντρο, να βρούμε την τρύπα, εκεί τη βρήκαμε, ξανά στο κέντρο, και μία κάτω, εκεί. Και ξαναμπαίνουμε μέσα στην ίδια τρύπα και ξαναβγαίνουμε και ξαναμπαίνουμε και ξαναβγαίνουμε. Προχωράμε δηλαδή όσο περισσότερο μπορούμε, ώστε να πιάνει μέσα στο μπαμπάκι. Εκεί. Ωραία. Τεντώνουμε και κόβουμε. Να το μοντέλο. Όμορφη δεν είναι? Έχει πλάκα. Είναι πολύ όμορφη. Να, είναι και η ουρίτσα της, εδώ πίσω. Λοιπόν, αυτή είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό που έχει μείνει, ο μάγκας είναι ακριβώς ο ίδιος, με τη διαφορά ότι φοράει το παπιόν εδώ και θα πλέξουμε και αυτό εδώ, έτσι. Να το, τη φόρμα του. Λοιπόν, άστους αυτούς εδώ τώρα να τα βρούνε και πάμε να φτιάξουμε τη φόρμα του. Λοιπόν, πάμε κάτω. Εδώ λοιπόν πάμε και βάζουμε πάλι 40, ό,τι έχουμε βάλει και σε αυτήν, αλλά εκείνη το πλέξαμε περιστροφικά. Του μάγκα θα το πλέξουμε ίσιο. Λοιπόν, κάνουμε 40 γαϊτανάκια. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, επειδή θέλαμε 40, κάναμε 41, γυρνάμε
και κάνουμε άριχτα μέχρι το τέλος της σειράς. Συνέχεια. Αυτουνού η σαλοπέτα του είναι όλο άριχτα. Δεν έχει κοχυλάκια, είναι αντράκι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε την πρώτη μας σειρούλα. Πάμε λοιπόν. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε και συνεχίζουμε με άριχτα για 14 σειρούλες. Έτσι θα μου κάνετε 14 σειρούλες. Αυτή είναι η δεύτερη. Εγώ θέλω να μου κάνετε 14, έτσι, για να χωρίσουμε μετά να κάνουμε τα παντζάκια του. Οι 14 είναι η κυλίτσα του, έτσι. Τελειώσαμε τις 14 σειρές. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Λοιπόν, ένα στον αέρα, γυρίζουμε και κάνουμε 20 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Εδώ σταματάμε. Είναι το ένα του παντζάκι. Ένα στον αέρα, τα άλλα 20 θα τα κάνουμε μετά. Ένα στον αέρα γυρίζουμε και συνεχίζουμε με άριχτα για 8 σειρές. Αυτή είναι η δεύτερη σειρά. Με άριχτα εμείς κάνουμε 8 σειρές στο κάθε παντζάκι, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου 8 σειρούλες και ανοίγω για να πάμε στα άλλα 20 από εκεί, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις 8 σειρούλες εδώ. Τραβάμε λίγο, αφήνουμε λίγο νήμα, μήπως μας χρειαστεί. Εκεί. Και το τραβάμε. Λοιπόν, τελειώσαμε από εδώ. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Εδώ είχαμε σταματήσει τους 20. Έτσι, εδώ είχαμε πλέξει 20 και είχαμε γυρίσει πίσω. Τώρα λοιπόν συνεχίζουμε τους υπόλοιπους 20 για να κάνουμε το άλλο του παντζάκι. Λοιπόν, παίρνουμε το νηματάκι μας. Μπαίνουμε στην επόμενη τρυπούλα. Ένα στον αέρα. Κρατάμε και αυτό εδώ να το πλέξουμε μέσα. Έτσι. Πλέκουμε άλλη μια θηλίτσα εδώ για την ιούγια μας. Και συνεχίζουμε με 20. Λοιπόν, σε αυτούς εδώ πάλι τους 20 πόντους θα μου πλέξετε άλλες 8 σειρούλες. Και μετά θα ανοίξουμε, να το ράψουμε και να πλέξουμε και τις τυράντες του. Αυτό έχει μείνει μόνο, έτσι. Λοιπόν, 8 σειρούλες μου κάνετε. Τελειώσαμε και από εδώ τις 8 σειρούλες μας. Το κόβουμε λίγο μακρύ και αυτό. Δεν ξέρουμε που μπορεί να το χρειαστούμε. Ποτέ δεν κόβουμε την κλωστή μας ίσα ίσα για να μην κάνουμε κόμπους. Δηλαδή όπου μπορούμε να το γλιτώσουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Γυρίζουμε αυτό και πάμε. Αυτό εδώ και αυτό εδώ. Βλέπετε. Εκεί. Και τώρα αρχίζουμε να ράβουμε τα παντζάκια. Είδατε που σας είπα αφήστε το μακρύ. Θα ράψουμε αυτό και θα ράψουμε και αυτό μαζί. Λοιπόν, πάμε. Βελώνω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε αυτό με αυτό. Το γυρίσουμε μετά από την καλή. Τώρα το ράβουμε από την ανάποδη, έτσι. Ένα με ένα το παντζάκι μας. Αυτή την κλωστούλα τη θέλουμε. Να σας πω για τα μωράκια μας. Περίπου με τον ίδιο τρόπο κάνουμε τα παντελονάκια, έτσι. Οπότε αυτό το στυλ μπορείτε να το κρατήσετε. Πλέκουμε τώρα.
Και απλώς το κάνουμε πιο φαρδί και περνάμε λαστιχάκι στη μέση στα παιδάκια μας. Λοιπόν, βάζουμε και αυτό εδώ προσεκτικά να μας έρθει το ίδιο και πάμε τώρα να ράψουμε εδώ. Εκεί. Και μετά θα του πλέξουμε και τις τυραντούλες. Θα βάλουμε πάλι 20 στυλίτσες, ό,τι κάναμε και στο μοντέλο θα κάνουμε και στο μάγκα. Και θα το κάνουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. 20 πόντους πάλι, θα μου πλέξετε μία σειρούλα άριχτα για 2 φορές, να κάνουμε 2 τυραντούλες και θα έρθουμε μετά να τις ράψουμε πάνω του για να τις φορέσουμε. Δεν έχει τίποτα δηλαδή δυσκολία πια. Λοιπόν, εδώ τώρα περνάμε εδώ για να το στερεώσουμε και όλα αυτά μετά βέβαια τα περνάτε μέσα με τη βελόνιτσα και μου τα στερεώνετε εσείς, έτσι. Εκεί. Αυτά θα περάσουν μέσα μετά, στερεωθούν. Λοιπόν, πάμε τώρα και στο άλλο του παντζάκι. Κοιτάξτε εδώ, γι' αυτό σας είπα αφήστε μου. Κοίτα, εδώ είναι έτοιμο τώρα, ράβουμε και το άλλο παντζάκι και τελειώσαμε. Είδατε τι όμορφο παντελονάκι γίνεται στο τσακμπάμ. Το γυρίσουμε τώρα και από την καλή, να το δούμε. Νομίζω ότι φτάσαμε. Το κάνουμε και μια εδώ από κάτω. Το στερεώσουμε καλά. Εκεί. Το περάσουμε λίγο εδώ. Και το κόψουμε. Να το παντελονάκι. Λοιπόν, το γυρίζουμε από την καλή. Και είναι έτοιμο. Να το. Δεν είναι πολύ όμορφος. Να το. Εκεί. Να το παντελονάκι του. Ισχυώσουμε το πατζάκι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που θέλω τώρα να μου κάνετε φυσικά και θα το κάνετε μόνοι σας γιατί το ξανακάναμε για το μοντέλο μας. Θα μου βάλετε 20 γαϊτανάκια εδώ, θα μου κάνετε μια σειρούλα. Άλλα 20 γαϊτανάκια ξανά, θα μου κάνετε άλλη μια σειρούλα. Θα του το βάλετε πάνω του, να το. Είναι ακριβώς, τα 40 που λέω εδώ πέρα που βάζω, είναι μετρημένο έτσι για την κυλίτσα του. Λοιπόν, και θα μου βάλετε και 2 πονταρισούλες εδώ, ένα από εδώ και ένα από εκεί και θα ανοίξω μετά να τους δούμε έτοιμους στο ζεύγος, έτσι. Να τα μικρά μας, εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, τους ένωσε και τα χεράκια. Να είναι αγκαλίτσα, δεν είναι πολύ όμορφα. Πώς μ' αρέσει ειλικρινά όταν παίζουμε, όταν φτιάχνουμε αμιγκουρούμι, νομίζω ότι παίζουμε. Και ειδικά στα Πασχαλινά και στα Χριστουγεννιάτικα είναι το καλύτερό μου. Δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα πολύ μ' αρέσει όμως αυτό το πράγμα, ειλικρινά. Δεν είναι πολύ όμορφο. Να τα βάλουμε και όρθια. Λοιπόν, όπως μου άρεσε εμένα πάρα πολύ αυτό το βίντεο, πραγματικά είναι από τα καλύτερά μου. Πιστεύω να άρεσε και σε εσάς. Αν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι, γιατί θα κάνουμε και άλλα διάφορα πραγματάκια. Θα μας βρείτε σε όλα τα social media, δηλαδή TikTok, Instagram, Facebook. Θα μπορέσετε, αν θέλετε, να μπείτε και στη σελίδα μας, στο site μας, pleximoraψimokendima.gr. Στο site μέσα θα βρείτε ό,τι υλικά χρησιμοποιώ για τα πάντα. Ό,τι φτιάχνουμε εδώ, τα υλικά είναι από το site μας. Έτσι. Λοιπόν,
Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Καλό Πάσχα να έχουμε, φιλάκια πολλά.